όλη η καριέρα ενός αθλητή είναι ένα διαρκές στοίχημα, πιστεύω πως δεν σταματάει ποτέ παρά μόνο όταν σε σταματήσει. Όταν είδα ότι είμαι πρώτος, το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα ήταν μετά στην πορεία, πάμε Ρίο. Τέλος. Εκείνη τη στιγμή τέλος. Ο στόχος επιτεύχθη, μπήκε μία τελεία, από το 0 πάλι. Δεν είμαι τίποτα. Μπορούν όλοι να με κερδίσουν, αλλά μπορώ να τους κερδίσω κι όλους. Έτσι σκέφτομαι. Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone, and she's always gone too long. Anytime she goes away, I wonder this time where she's gone. I wonder if she's gonna stay. Ain't no sunshine when she's gone, and this house just ain't home. Anytime she goes away, and I know. Ρίο ίσον το να εκπληρώσω αυτό που ονειρεύομαι από μικρό παιδί. Ρίο ίσον το ότι πάμε για να φέρουμε αυτό που θεωρούμε και εγώ και ο προπονητής μου ότι αξίζουμε. Πάμε να μπούμε στον τελικό. Είναι ο πρώτος στόχος, γιατί τα απρόοπτα πάντα συμβαίνουν. Και εφόσον μπούμε στον τελικό, στοχεύουμε το καλύτερο αποτέλεσμα, το ένα και μοναδικό καλύτερο αποτέλεσμα. Δηλαδή, το ένα και μοναδικό καλύτερο αποτέλεσμα σε ένα τελικό είναι το χρυσό μετάλλιο. Δεν νομίζω πως... θεωρώ πως έχουμε δουλέψει και δουλεύουμε πάρα πολύ σκληρά και μπορούμε να το... είναι πολύ εφικτό να συμβεί. Με πορώνει ότι πρέπει να βάλω στόχο να είμαι εκείνη τη μέρα καλά. Αν είχα να κρίνω με κάθε μέρα, δεν θα είχε και νόημα. Πώς διαχειρίζεσαι το κομμάτι είμαι φαβόρη και όλοι περιμένουν κάτι από μένα? Επειδή έχω φάει πολλές σφαλιάρες μέχρι να φτάσω στο παγκόσμιο και στο φαβορί και στο πάμε Ολυμπιακούς Αγώνες και ούτω καθεξής, επειδή έχω φάει όλες αυτές τις σφαλιάρες μέχρι να φτάσω εδώ και εισέπραξα και την αδιαφορία των δημοσιογράφων, είδα διπλανούς μου να ανεβαίνουν και διπλανούς μου να κατεβαίνουν. Δεν παίρνουν τα μυαλά μου αέρα γιατί ξέρω ότι όλο αυτό έχει ένα τέλος. Όσο είσαι πρώτος, θα ασχολούνται μαζί σου. Όταν πάψεις να είσαι πρώτος, που είναι μοιραίο κάποια στιγμή να γίνει, μπορεί να είναι σε 5 χρόνια, μπορεί να είναι σε 10 χρόνια, ελπίζω να είναι σε 10 χρόνια. Αυτό θα προσπαθήσω κι εγώ. Αλλά είναι μοιραίο να συμβεί, οπότε πρέπει να ξέρεις να απολαμβάνεις και να δέχεσαι την κάθε στιγμή. Η αγωνιστική πίεση δεν τον αγχώνει, τον φτιάχνει. Γίνεται εκτείνος αν δει ότι έχει ανταγωνισμό. Είναι μετρημένος. Αποδέχεται αυτό που του λέω, ότι ο παγκόσμιος πρωταθλητής είσαι μόνο εκείνη τη στιγμή. Αν μετά από 5 λεπτά ξαναγίνει ο αγώνας, μπορεί να αλλάξει η κατάταξη. Είναι θέμα ψυχραιμίας και οι 8 αθλητές που είναι στο τελικό είναι τις περισσότερες φορές ικανοί να βγουν από πρώτη έως 8η. Οι λεπτομέρειες κρίνουν τη διαφορά, άρα ο πιο συγκεντρωμένος και ο πιο προσιλωμένος στη δουλειά του, χωρίς να μπαίνουν τα μυαλά του αέρα, θα κερδίσει. Υπάρχουν κακές μέρες στην προπόνηση? Πολύ κακές. Αισθάνεσαι ότι αν βγάλεις το πρόγραμμα στην κακή σου μέρα, μετά είναι όλα καλά? Ναι. Ο Νουρέγεφ έλεγε κάποια στιγμή ότι όταν είσαι κουρασμένος, όταν πάνε Ακριβώς. όλα άσχημα. Έτσι, τότε πρέπει, να μην υποκύψεις και να προσπαθήσεις ακόμη περισσότερο, γιατί δεν μπορείς να ξέρεις πώς θα είναι εκείνη η μέρα. Οπότε πρέπει να μάθεις να δουλεύεις σε κάθε... Και ακόμη και άρρωστος, ακόμη και με πυρετό πρέπει να δουλέψεις, ακόμη και τη μέρα που πονάς, ακόμη και τη μέρα που πονάει ο ώμος σου επειδή είναι τραυματισμένος ή όταν είσαι πιασμένος, κακοδιάθετος, ό,τι και αν είσαι πρέπει να κάνεις, αυτό πρέπει να κάνεις τέλεια. Τι φοβάσαι? Το να χτυπήσω, όχι δεν φοβάμαι το χτύπημα,
Φοβάμαι το πόσο πίσω θα με κρατήσει. Ναι. Φοβάμαι μήπως κάτι με κρατήσει πίσω από το στόχο μου. Και αυτό είναι μόνο όσο έχει να κάνει με την υγεία. Ο πόνος? Όχι, δεν με ενοχλεί. Δεν σε ενοχλεί, Τι είναι επιτυχία? Επιτυχία είναι... Επιτυχία για μένα είναι να έρθει η επιτυχία μετά από αποτυχία. Και αποτυχία? Αυτό είναι βάση των προσδοκιών που έχεις από τον εαυτό σου. Έχει τύχει σε αγώνα να βγω δεύτερος και να το θεωρήσω αποτυχία. Τι μισείς? Νομίζω το να βρεθώ εκτός βάθρου. Την αδικία, γιατί την έχω βιώσει. Ναι, την αδικία τη μισώ πάρα πολύ. Τι αγαπάς? Τους κρίκους, σίγουρα. Και νομίζω το ταξίδι όλο αυτό μέχρι να φτάσεις στον προορισμό. Όσον αφορά τους κρίκους όμως, είναι για μένα ό,τι καλύτερο έχει περάσει τουλάχιστον από την Ελλάδα. Είναι πολύ δυνατός, πολύ καλή αντίληψη, πεισματάρης, αρκετά καλός, πολύ καλό σωματότυπο για αυτό που κάνει, πάρα πολύ δυνατός. Πιστεύω ότι τεχνικά η προπόνηση είναι εύκολη. Είναι λίγο ευμετάβλητος χαρακτήρας, ανεβαίνει εύκολα, κατεβαίνει εύκολα. Αυτό είναι το δύσκολο σημείο με αυτόν. Όσον αφορά την προπόνηση δεν έχω κανένα πρόβλημα. Είναι από τους πιο εύκολους αθλητές που είχα. Το μεγάλο του προσόν ως αθλητή ποιο είναι? Είναι σημαντικό ένας αθλητής να αναγνωρίζει έστω και 10 μέρες μετά τον αγώνα ποια είναι τα λάθη του, γιατί συνήθως είναι πολύ εγωιστές και δεν αποδέχονται, ρίχνουν τις ευθύνες στους άλλους. Είτε στους κριτές, είτε στους προπονητές τους. Αυτός αποδέχεται τα λάθη του και πεισματικά δουλεύει για να τα διορθώσει. Είναι ό,τι καλύτερο για έναν αθλητή της γυμναστικής. Έχεις δολοφονικό ένστικτο ως αθλητής? Ναι, ξεκάθαρο, και κάθε φορά που βλέπω το πρόσωπό μου σε βίντεο, μετά αφού έχω αγωνιστεί, βλέπω το βίντεο του αγώνα, έχω άλλο πρόσωπο εκείνη τη στιγμή. Αυτό που λέμε, έχω σκυλιάσει, σφίγγουν τα ζυγωματικά μου. Εκείνη τη στιγμή έχω τόση αδρεναλίνη που θέλω να κατεβάσω τους κρίκους κάτω. Είναι πολύ περίεργο αυτό το συναίσθημα. Η Γλασκόβη ήταν τον Οκτώβριο, εγώ έχασα τον πατέρα μου τον Σεπτέμβριο. Όταν χάνεις ένα τόσο αγαπημένο σου πρόσωπο, τόσο κοντά στο μεγαλύτερο στόχο της ζωής σου, σκέφτεσαι ότι ή θα τα παρατήσω ή θα προσπαθήσω. Θα προσπαθήσω όπως δεν έχω προσπαθήσει ποτέ. Ταυτόχρονα πάβει και να σε νοιάζει. Μετά από όλα αυτά που συνέβησαν, έλεγα θα το κάνω μόνο για τον πατέρα μου, αλλά για τον Λευτέρη και τίποτα να μην έκανα, δεν με ενδιαφέρε. Και χαρακτηριστικά, όταν γύρισα στο ξενοδοχείο, μετά από 2 ώρες που κάναμε doping control μέχρι να γίνουν οι απονομές, όλα αυτά που γίνονται, οι διαδικασίες, αγκαλιές, φιλιά με συναθλητές και από εδώ και από εκεί, μόλις μπήκα στο δωμάτιο και βγάζω το μετάλλιο και βγάζω τις φόρμες μου να μπω να κάνω ένα μπάνιο, βγάζω το μετάλλιο, το ακουμπάω στο γραφείο, το κοιτάζω και λέω, και τώρα, οκ.
Μου φύγε. Ό,τι ονειρευόμουν 20 χρόνια, τελείωσε εκεί. Ναι. Είναι απίστευτο αυτό το συναίσθημα και αυτό νομίζω ότι δημιουργήθηκε λόγω του ότι έχασα τον πατέρα μου. Ήθελα να βγει πρώτος, όχι δεύτερος. Ήθελα να καταλάβουν, να πείσω κι εγώ τον εαυτό μου ότι δεν έκανα λάθος το ότι είναι ο καλύτερος, γιατί το πίστευα πάρα πολύ καιρό. Είχαμε κάνει διάφορα λάθη, δεν το αποδεικνύαμε. Αυτή τη φορά ήταν και απέδειξε ότι ήταν ο καλύτερος. Το παγκόσμιο συγκεκριμένα είχα τόσο μεγάλη πίεση τη στιγμή του τελικού που όταν έκανα την πρώτη άσκηση δυσκολεύτηκα τόσο πολύ να φτάσω στο σημείο που τελειώνει η άσκηση που σκέφτηκα για μια στιγμή δεν μπορώ με τίποτα να φτάσω στο τέλος του προγράμματος. Δεν θα αντέξω. Και τι γύρισε στο διακόπτη εκεί? Εκείνη τη στιγμή, μόλις σκεφτείς κάτι τέτοιο, καλύτερα να κατέβεις κάτω. Δεν υπάρχει λόγος να συνεχίσεις. Και κάνω τη δεύτερη άσκηση, βλέπω ότι συνεχίζω να ζορίζομαι και σκέφτηκα για μια στιγμή, τέλος, συνέλθε, μη σκέφτεσαι τίποτα, πάμε. Και αν δεις ότι από τη δεύτερη, τρίτη άσκηση και μετά αρχίζει και μπαίνει μια ρουτίνα. Δηλαδή και το πρόσωπό μου και όλες μου οι κινήσεις, όλα φάνηκαν ότι ξαφνικά άλλαξε η εικόνα και η στάση του σώματός μου και η έκφραση του προσώπου μου. Συνήλθα, πάγωσα και έκανα όλο το πρόγραμμα. Μέχρι την έξοδο. Μέχρι την έξοδο. Εκεί κάτι είπες? Ναι ρε φίλε. Τι είναι αυτό? Είναι αυτό που λέω όταν ξέρω ότι θα είμαι στο βάθρο. Είναι κάτι που το λες συχνά ή εκείνη τη στιγμή σου βγήκε? Μου βγαίνει όταν είμαι σε αγώνα και προσγειωθώ και είμαι ευχαριστημένος, ναι. Και στο Μομπελιέ το είπα. Ναι, και τον Αύγουστο. Άμα διαβάσει τα χείλη μου το ναι, ρε φίλε, σημαίνει ότι περίμενε καλή βαθμολογία, πάμε καλά. Οι κρίκοι έχουν πάρα πολύ έντονο το στοιχείο της τελειότητας. Ναι. Στην κίνηση, στα πάντα. Ναι. Τι σημαίνει τελειότητα για σένα? Αντικειμενικά δεν υπάρχει τελειότητα. Ναι. Όταν προσγειώθηκα από το παγκόσμιο, στο παγκόσμιο, ήμουνα δυσαρεστημένος με το πρόγραμμά μου. Αυτό από τη μία είναι καλό, γιατί ποτέ δεν πάβεις να προσπαθείς. Και από την άλλη λέω, αγόρι μου σκεφτόμουν, είναι δυνατόν να φτάνεις εδώ που έφτασες και να μείνεις ευχαριστημένος? Κι όμως, πρώτα θέλω να έχω ευχαριστήσει τον εαυτό μου με αυτό που κάνω και μετά θα με δικαιώσει το αποτέλεσμα. Έχεις αναρωτηθεί τι κάνει ο κόσμος την ώρα που εσύ είσαι στην προπόνηση? Είναι οι στιγμές που λέω τι κάνει ο φίλος μου Κυριάκος, τι κάνει ο φίλος μου ο Έκτορας. Τώρα βάσει του προγράμματός του καιρό, τώρα αυτός λέω πίνει καφέ. Ναι. Τώρα αυτός έχει πάει ταξίδι εκεί, ο άλλος έχει πάει βόλτα με την κοπέλα του, ο άλλος... Αυτά που δεν μπορώ να έχω εγώ. Αλλά αυτά που έχω εγώ δεν μπορεί να τα έχει κι άλλος. Και όχι εγώ, και όλοι οι συναθλητές μου εδώ. Τώρα που ακούς Ζίκα, τον ιό εκεί στη Βραζιλία. Του λέει ο προπονητής μου, λέει απλά θα μας έχουν, έχω αντίπαλο Βραζιλιάνο. Ναι. Και μου λέει θα σου έχει τα κουνούπια, λέει σε καμιά τσάντα να στο πετάξει, μου λέει. Να στα βγάλει, μου λέει τα κουνούπια, να σε τσιμπήσουν. Όχι, εντάξει, δεν πρόκειται να μας, κάτι τέτοιο δεν θα, ούτε με αγχώνει, ούτε πρόκειται να με κρατήσει πίσω από το στόχο μου. Για μένα είναι η 4η Ολυμπιάδα. 3 Ολυμπιάδες
χωρίς μετάλλιο δυστυχώς. Θέλω να πιστεύω ότι αυτή τη φορά θα τα καταφέρει ο Λευτέρης αρχικά. Διαφορετικά θα πρέπει να πιστέψω ότι είμαι καντέμις και την επόμενη φορά να πάνε με κάποιον άλλον οι αθλητές μου στην Ολυμπιάδα. Παρόλο που δεν είμαι προληπτικός, αλλά 4 Ολυμπιάδες με τόσο μεγάλο επίπεδο αθλητές χωρίς μετάλλιο θεωρώ ότι είναι άδικο. Όχι για μένα, για τους αθλητές που θα συνοδέψουν. Άλλη μια προπόνηση στο δρόμο για το Ρίο πήγε πολύ καλά και όλα αυτά προστίθεται και ανεβαίνεις επίπεδο. Ανεβαίνεις μέχρι να φτάσεις στο τέλειο σημείο που λες τώρα πάμε για χρυσό, για το καλύτερο αποτέλεσμα.